Να έχω κλέψει κανένα κίτρινο στο όριο, να έχω διπλοπαρκάρει, να έχω ξεπεράσει το όριο ταχύτητας. Αυτές τις αβολιές που τις λέω, τις αβολίτσες. Και ποιος δεν τα κάνει, ρε παιδιά? Το πρόβλημα είναι αυτό. Το πρόβλημα της οδηγικής συμπεριφοράς σε αυτή τη χώρα είναι αυτό. Οι αβολιές. Ζητάτε να σας πω το παρελθόν μου. Η ιστορία που ζητάτε να σας πω. Ζητάτε να σας πω για το καημό μου. Για αυτή που αγάπησα κι ακόμα. Παιχταράδες μου, παιχτούρια μου, τι κάνετε ρε παιδιά, πήρα απουσία. Την Πέμπτη, παιχταράδες μου, ήταν αδύνατο να κάνω το καθήκον μου. Γιατί θυμάστε τις προάλλες, παιδάκια μου, καλά που έκανα τα τριλίκια. Έχω στάξει ρε, βαράτε τα αρκοντίσιον εδώ τέρμα. Με τα αρκοντίσιον και τα έχω γίνει ζούμπα και τα λοιπά και τα λοιπά. Τσίμπατο! Λακώθηκα κανένα 2-3 μέρες στα ρεκοντίσιον με τους ανεμιστήρες, τον ύπνο μου, με τα εδρώματα και αυτά. Ξυπνάω, παιδάκια μου, καλά. Τρίτη, Τετάρτη πρωί τι ήτανε. Πάω να κάνω στόμα είχα και μιλιά δεν είχα. Νόμισε, παιχταράδες μου, η γυναίκα μου ότι μου κάθηκα, ρε. Λέει, γυναίκα γλίτωσα, ρε. Σώθηκα από την πολυλογία του τύπου, ξέρω εγώ. Ευτυχώς, Παναγία μου, δώρο Θεού. Ακόμα δεν έχω συνέλθει 100%, αλλά εντάξει, δεν πήγαινε άλλο. Θα μου ανησυχούσατε, ρε παιδιά. Θα λέγατε τι έγινε, ξέρω εγώ. Τι έπαθω, άνθρωπος είναι καλά. Στείλτε του ένα μήνυμα. Σήμερα, παιχταράδες μου, δεν θα έχουμε κάποια ιστοριούλα. Θα το πάμε λίγο πιο χύμα το πράγμα. Θα το πάμε λίγο πιο πολύ auto vlog που λένε και στο χωριό μου πέρα οι Βρετανοί. Το πάμε λίγο πιο έτσι, θα κάνουμε μια συζητησούλα για ένα θέμα λίγο που έχω στο μυαλό μου που ήθελα κάποια στιγμή να το συζητήσω και θα το πάμε λίγο μαλακόσουρα έτσι, παιχταράδες μου. Εν τω μεταξύ, παιχταράδες μου, σας κάνω και μια παρένθεση πάρα πολύ σημαντική τώρα έτσι. Μου είχε πει τις προάλλες, είχε βρεθεί ένα δυστυχής, δεν θυμάμαι σε ποιο βίντεο το είχε γράψει, το είχε σχολιάσει. Λέει, ρε φίλε, λέει, μας έχεις φλωμώσει, λέει, στο ψέμα, λέει, τι πράγμα είναι αυτό με σένα. Άκουσε να δεις, αγοράκι μου γλυκό, λοιπόν, εσύ που μου γράψες το σχόλιο, άκουσε να σου πω τι γίνεται. Καταρχήν, δεν έχω κανένα λόγο να δικαιολογηθώ και να κάνω και να αποδείξω το οτιδήποτε. Σ' όποιον αρέσει, γουστάρει, ακολουθεί, παρακολουθεί και είμαστε κομπλέ. Σ' όποιον δεν γουστάρει να αλλάξει κανάλι, παραπονιούνται όλοι για την τηλεόραση. Άμα την κλείναμε όλοι, πατάγαμε το κόκκινο κουμπί, δεν θα ξανά υπήρχε τηλεόραση. Από εμάς εξαρτάται. Εμείς έχουμε την πίτα, εμείς έχουμε και το μαχαίρι, παιχταράδες μου. Λοιπόν, άκου να σου πω για αυτό που είπες. Σε περίπτωση που εδώ και 8-9 μήνες, 10 πόσους είμαστε, σε λίγο έχουμε γενέθλια, όλα αυτά τα βίντεο 2 φορές τη βδομάδα μπορούσα και είχα τη δυνατότητα για 20-25 λεπτά, μισή ώρα βίντεο, να κάθομαι και να δημιουργώ στο μυαλό μου μία μυθοπλασία και όλο αυτό το πράγμα να το βγάζω σε ιρμό 30-35 λεπτά, αγόρι μου, πάω χαμένος, βάλε τα μέσα σου, τα κονέ σου, να πάω να γίνω σεναριογράφος πέρα στα Hollywood, τα φιλιά μου. Δηλαδή θα ήταν τρομερό αυτό το πράγμα, ρε παιδιά, θα πρέπει να με πάρουν στην τηλεόραση. Πάω χαμένος, καταλαβαίνεις τώρα, έτσι. Λοιπόν, προφανώς, αγόρινα μου γλυκιά, να γίνει αυτό το πράγμα δεν είναι δυνατόν παρά μόνο αν είσαι, ξέρω εγώ, ο ένας στο 1 εκατομμύριο. Όλο αυτό το πράγμα για να μπορεί να γίνει λόγος και να ευσταθήσει και να έχει μια λογική συνέχεια, να γίνει μια ιστοριούλα, καταλαβαίνεις τώρα ότι... Εντάξει. Τι να πάμε παρακάτω, παιχταράδες μου, να πούμε λίγο αυτό που θέλω να κουβεντιάσουμε σήμερα. Εγώ έχω ένα κανόνα, παιδάκια μου, καλά. Έχω, δεν έχω stop, πάντα σταματάω. Είναι κανόνας, ρε παιδί μου, είναι νόμος. Μπορώ να μην σταματήσω, ξέρω εγώ, του φέκι, ένα κατέβασμα θα το κάνω. Μία Δευτέρα, μία Πρώτη θα κατέβω. Δεν μπορώ, δεν μου πάει η καρδιά, ρε παιχταράδες μου, αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν σφίγγεται η καρδιά μου. Το έχω κανόνα. Είμαι, παιχταράδες μου, σε ένα στενό τις προάλλες και κοντά στο σπίτι μου. Στο συγκεκριμένο σημείο, επειδή είναι και λίγο ανηφορικό και σε παίρνει να κατεβάσεις και δεν έχει και πάρα πολύ κίνηση, είμαι ακόμα πιο πολύ προσεκτικός. Κάνω το κατέβασμά μου, παιχταράδες μου, και αντιλαμβάνομαι τελευταία στιγμή, ενώ το αυτοκίνητο δεν έχει σταματήσει εντελώς, ρε παιδί μου, έχω και 5 χιλιόμετρα ίσα που τσουλάνε οι ρόδες. Αντιλαμβάνομαι ότι έρχεται από τα δεξιά μου μηχανάκι, παιχταράδες μου, μαλλιοκούβαρα, ρε μπουρέλο σου λέω. Με τρίτη πατημένη ερχότανε το παλικάρι, δηλαδή σίγουρα, τι να σου πω, ρε παιδί μου, με καμιά 60-70 χιλιόμετρα δεν υπάρχει περίπτωση με το μάτι έτσι όπως τον έκοψα, 100%.
Παιχταράδες μου, πλακώνομαι εκεί ενστικτόδος λίγο στα φρένα. Σας λέω κιόλας δεν πήγαινα, τα αμάξι σαν πουτσούλαγε. Και περνάμε φιλέτο. Φιλέτο, κασέρι, σαλάμι. Πώς κόβει σαλαμιέρα το σαλάμι τόσο. Να είναι 3 χιλιοστά, να είναι 5, να είναι 0,8, 0,9. Μιλάμε για τόσο, έτσι. Και σου κάνω εγώ τώρα ένα υποθετικό σενάριο. 10 Ιουνίου πόσο ήταν. Έπαιρνα σβάρνα το παλικάρι. Και το παλικάρι σκοτωνόταν. Μέρα μεσημέρι έπεφτε με τα μούτρα στην άσφαλτο, κράνος δεν το συζητάμε, εννοείται και δεν φόραγε. Εννοείται και δεν φόραγε, ενώ το εννοείται έπρεπε να το λέγαμε, εννοείται ότι φόραγε. Δεν πειράζει, πάμε παρακάτω. Τι θα γινότανε μεσημεριάτικα. Πόσες ζωές θα γαμπτούσαν. Πόσες οικογένειες θα γαμπτούσαν. Πόσα μυαλά, συνειδήσεις και καρδιές. Εμένα η γυναίκα μου, οι γονείς μου, οι φίλοι μου, αυτού νου το ίδιο. Της κοπέλας του το ίδιο. Μιλάμε τώρα γάμας 5 οικογένειες. Από 10 ανθρώποι κάθε οικογένεια 50 άτομα. Ακούστε τώρα να σας πω παιχταράδες μου, το ζουμί όλο έτσι, που θέλω να σταθούμε. Από εκεί που μου πετάχτηκε το παλικάρι με το μηχανάκι, το δρόμο αυτό δεν τον έκανα εγώ ρε παιδιά, δεν περνάω από εκεί, δεν τον ξέρω, δεν είναι το δρομολόγιο μου. Και επειδή την έχω πάθει άλλες 2-3 φορές, όχι τόσο πολύ στο όριο, κάτι έχω παρατηρήσει ότι για κάποιο λόγο από αυτόν τον δρόμο περνάνε ψιλορούκουνες. Μου έχει τύχει άλλες 2 φορές. Επαναλαμβάνω, όχι τόσο στο όριο, το ζωριακά. Τι κάνω εγώ, κάνω το κυκλάκι, κάνω 2-3 στενά, τσουπχώνω μεσοστενό, περπατάω τον δρόμο αυτό, φτάνω λίγο πριν το θεωρητικό stop. Εγώ δεν είχα stop, άρα θα είχαν αυτοί. Πού είναι το stop? Πουθενά, παιδάκια μου καλά. Ψηρίζω λίγο τη μαϊμού εκεί πέρα σαν τον πράκτορα το μυστικό και τι συνειδητοποιώ? Ότι το stop είναι μέσα σε μία ελιά. Άντε γα***σου. Ποια δουλειά είναι ρε παιδιά αυτή? Ποιος είναι ο αρμόδιος για να μην είναι το stop μέσα σε ελιά? Θα έπαιρνα σβάρνα το παλικάρι, θα το σκότωνα εγώ ή κάποιος άλλος. Θα τρακέρνανε 2 ανθρώποι μεσημεριάτικα. Θα τρέχανε με τις ασφάλειες καλοκαιριάτικα με 40 βαθμούς. Βαβούρες εκεί, αυτό λάδια κάτω. Κολοχανεί όλη αυτή την κατάσταση. Γιατί? Επειδή δεν ξέρω εγώ ποιος ο αρμόδιος. Δεν ξέρω εγώ ποιος είναι ο αρμόδιος και στα αρχίδια μου. Δεν είναι δικιά μου δουλειά. Αν η πολιτεία ξέρω εγώ αρμόδιος αυτός που δεν θέλω να τον φωτογραφίζω ποιος είναι. Είναι στα αρχίδια του. Πώς να μην είμαστε κι εμείς στα ίδια μας μετά. Να μου πεις, αγόρι μου, τώρα εσύ ψάχνεις ψήλου στάχυρα. Ναι ρε φίλε, ψάχνω ψήλου στάχυρα, ξέρετε γιατί? Γιατί έχουμε γαμίσει να κράζουμε τον Έλληνα ρε παιδιά. Τον έχουμε γαμίσει τον Έλληνα, τον έχουμε πάει πρέσα, κολοφεράτζα, για όλα αυτά ο Έλληνας, μηδενική συνείδηση, τίποτα. Έχουμε βγάλει μια μαγική, ξέρω εγώ, τα τελευταία 3-4 χρόνια, ατομική ευθύνη. Μάθαμε όλη την ατομική ευθύνη. Του καράμπελα τα αρχή. Ατομική ευθύνη. Θέλετε να το αναλύσουμε λιγάκι το πραγματάκι? Κάνουμε κάθε φορά πλάκα, χάγα, γούγα, γαγά, με τις ιστορίες όλα καλά γελάμε. Θέλετε να συζητήσουμε τώρα εδώ παρέα κάποια πραγματάκια έξω από τα δόντια, τα οποία αυτά τα πραγματάκια είναι η άποψή μου. Τώρα σου λέω, δεν ξέρω, μπορεί να συμφωνείς, να μην συμφωνείς, να ταυτίζεσαι, να μην ταυτίζεσαι, να έχεις άλλη άποψη. Οκ, πάω πάσο. Γράψε μου από κάτω, το συζητήσουμε πολιτισμένα. Μη μου αρχίσεις τίποτα. Όλοι κάνουν μαλακίες και όλοι κάνουν λάθη, παιχταράδες μου. Με μένα πρώτο. Εγώ μαλακίες δεν κάνω στον δρόμο. Εγώ δεν μπορεί να έχω αφαιρεθεί καμιά φορά. Να έχω κλέψει κανένα κίτρινο στο όριο. Να έχω διπλοπαρκάρει. Να έχω ξεπεράσει το όριο ταχύτητας. Αυτές τις αβολιές που τις λέω, τις αβολίτσες. Και ποιος δεν τα κάνει, ρε παιδιά? Το πρόβλημα είναι αυτό. Το πρόβλημα της οδηγικής συμπεριφοράς σε αυτή τη χώρα είναι αυτό. Οι αβολιές. Προφανώς και όχι ρε παιδιά. Δεν υπάρχει παιδεία οδηγική. Και ποιος φταίει γι' αυτό? Οι άνθρωποι? Είναι ο άλλος ο Μπουρτζόβλαχος, ο Τσέλιγκας από το βουνό πάνω που να τη μάθει την παιδεία ρε παιδιά? Πρέπει να του τη μάθουν. Από παιδιά μικρά. Μαθαίνουν από παιδιά μικρά. Ξέρω εγώ ότι υπάρχουν φυλακές. Άμα κάνεις μαλακιά θα πας στη φυλακή. Γιατί αυτή η παιδεία να μην υπάρχει για την άσφαλτο, για τον δρόμο? Το λάθος ξεκινάει τώρα από παλιά πολύ. Παιδιά, μου πάνε τα παιδιά στα σχολεία, ξέρω εγώ, εκδρομές, αυτό σε κάτι μόλι, σε κάτι αλουφαν πάρκ, σε κάτι από εδώ, σε κάτι από εκεί. Πήγαινε το σχολείο μία φορά το εξάμηνο, μία φορά το μήνα, μία φορά το τρίμηνο, στα επίγοντα του κάτρε, φίλε. Στον τομέα, ξέρω εγώ, με τα τροχαία ατυχήματα.
να βλέπει ένα παιδί να οικειοποιηθεί με αυτή την εικόνα. Να ξέρει ότι άμα κάνει μαλακία θα είναι ο επόμενος. Με κάτι παλικάρια, ξέρω εγώ, που έχουν κάτι σίδερα μες στα πόδια, με κάτι γόνατα σακατεμένα, με κάτι κεφάλια σπασμένα. Τι μπορεί να γίνει αν δεν υπάρχει μια στοιχειώδη παιδεία στο δρόμο? Έχουν γίνει αυτά τα πράγματα? Όχι. Τι γίνεται γι' αυτό? Τίποτα. Ρούκου στον Περέα. Όλοι, ό,τι μάθει ο καθένας μόνος του. Είχα εγώ την τύχη, ξέρω εγώ, οδηγούσα από τα 13 στο χωριό τον Ντάτσουν του πατέρα μου. Έμαθα μόνος μου, ξέρω εγώ, στον αυτόματο πιλότο. Έλα ρε παιδιά τώρα, εντάξει. Λέμε για τους πιτσιρικάδες. Ναι, τρέχουνε, κάνουνε μαλακίες. Και ποιος πιτσιρικάς δεν κάνει μαλακίες? Εσύ δεν έχεις κάνει μαλακίες τώρα που βλέπεις το βίντεο? Σε ένα άλλο βίντεο που είχα κράξει τους ηλικιωμένους. Λογικό και επόμενο ρε παιδιά, έχει έρθει το πλήρωμα του χρόνου. Οι άνθρωποι, όχι όλοι, δεν διαθέτουν τις ικανότητες πια. Τα αντανακλαστικά, την αντίληψη, το χρόνο απόκρισης. Δεν μπορούνε ρε παιδιά, δεν είναι ντροπή. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που μπορούν, αλλά περισσότεροι δεν μπορούνε. Μα αν τους δώσεις το δικαίωμα να οδηγάνε, θα οδηγάνε στα αρχίδια τους. Οκ, όλα καλά, και εγώ θα το έκανα. Δεν υπάρχει μια αρμόδια αρχή σοβαρή, η οποία να μπορεί να αξιολογήσει αν αυτός ο άνθρωπος είναι ικανός να βρίσκεται στο δρόμο. Αν αυτός ο άνθρωπος θα στερήσει πιθανώς κάποια ζωή. Αν αυτός ο άνθρωπος θα αφήσει κάποιον άνθρωπο παράλυτο. Δεν υπάρχει. Πάει ο μπάρμπας εκεί να πάρει, ξέρω εγώ, το χαρτί, δίνει και ένα κατοστάρικο κάτω από το τραπέζι και όλα καλά. Γεια σας, φυλάκια. 95 χρονών στον δρόμο. Χωρίς πινακίδες, χωρίς ασφάλειες, χωρίς κατηχωριά, τίποτα. Far West, Texas. Να κάνεις κανένα τύχημα μαζί του, τι κάνεις? Τέλος, δεν θα βρεις άκρη ποτέ. Για τους πιτσιρικάδες που σας έλεγα πριν, ρε παιδιά. Αυτούς τους πιτσιρικάδες ποιος έχει αναλάβει να τους μεταφέρει μια παιδεία? Ναι, και οι γονείς και τα λοιπά, εντάξει. Τώρα κάποιος γονιός, ρε παιδιά, δεν είναι οι αβέριδες όλοι? Τα ρίχνουμε όλα στους γονείς, έχουν χαμηλή ανθρώποι, δεν ξέρουν, ξέρω εγώ, πώς να βγάλουν πέρα ένα σπίτι, δεν ξέρουν πώς να πληρώσουν τη ΔΕΗ. Όχι, τους δικαιολογώ και αυτούς. Έμαθε κανείς αυτό το πιτσιρικά κάτι? Πολιτεία. Το κράνος και η ζώνη είναι δύο πράγματα τα οποία πρέπει να είναι όχι υποχρεωτικά. Δηλαδή πρώτα κράνος και ζώνη και μετά αναπνοή. Καθόμαστε τώρα και ασχολούμαστε άμα έχει καθρέφτες στο μηχανάκι, άμα έχει τόνα, άμα έχει τάλα, άμα φοράει από κάτω τις ποδιές, άμα φοράει ζέμπριγκ εξάτμιση. Αυτά είναι τα προβλήματα όλα των μηχανών. Άμα φοράει, ξέρω εγώ, μαμά ή ζέμπριγκ από κάτω, έλα ρε παιδιά. Κράνος. Βάλε 10.000 ευρώ πρόστιμο σε όποιον δεν φοράει κράνος. Αυτοί οι λίγοι έλεγχοι που γίνονται, άμα γίνονται, πιάστους και εκδάρτους. 10 χιλιάρικα για παραδειγματισμό. Πέρασες με κόκκινο αγόρι μου, τέλος το δίπλωμα. Δεν είσαι ικανός να οδηγάς. Τελείωσε. Δεν υπάρχει όρεξη, δεν υπάρχει συμφέρον, δεν υπάρχει, δεν ξέρω εγώ τι δεν υπάρχει. Κάποια πράγματα να διευθετηθούν μια για πάντα. Σας λέω, προχθές με αυτό το πράγμα που μου έγινε, κλονίστηκα. Κλονίστηκα για ποιο λόγο? Γιατί έστω για ένα λεπτό έκανα ένα υποθετικό σενάριο. Τι θα μπορούσε να έχει συμβεί? Και χαίστηκα πάνω μου. Λέω, Παναγία μου, πω, τι μπορείς να πάθεις? Το πρόβλημα πρέπει να το δει κάποια στιγμή πολιτεία από την αρχή, από τη ρίζα του. Για τις επόμενες γενιές. Εμείς γάμισε το, άστο, καήκαμε, μάθαμε έτσι, όποιος γλιτώσει. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει να διευθετηθεί από την αρχή, από τη ρίζα του. Και το θέμα τώρα ποιο είναι? Ότι γενικά ο δρόμος να ήταν μόνο κάποιες βλακίες που γινόντουσαν και να μέναμε εκεί και τα λοιπά και τα λοιπά. Έχουμε και ένα άλλο θέμα. Επειδή η κοινωνία όλη έχει παρανόηση, έχει τρελαθεί όλος ο κόσμος, είναι όλοι στα κάγκελα, μαζί κι εγώ, έτσι, είμαστε όλοι αγριεμένοι, όλοι στην τζίτα, ετοιμοπόλεμοι, να αρπαχτούμε λαιμό με λαιμό. Μπορεί να γίνει, ξέρω εγώ, μια βλακεία. Δεν θα μείνει μόνο στη βλακεία να κάνουμε, ξέρω εγώ, μια χειρονομία ένα στον άλλο, να ξεμπερδέψουμε με ένα μπλάκα, με ένα αντεγαμί σου, ξέρω εγώ. Έχουμε και ντράβαλα, έχουμε και συνέχεια, έχουμε και ιστορίες. Βρεθείς καμιά μέρα με κανένα στυλιάρι, ξέρω εγώ, ανάμεσα στα μάτια, με κανένα όπλο στον κρόταφο, εδώ, στα μούτρα. Βρεθείς, ξέρω εγώ, με τίποτα κακό συσυχωματικών σε κανένα 401. Έχουμε και αυτά τώρα. Γενικά, παιχταράδες μου, γάμισε το, θέλει προσοχή. Θέλει προσοχή, μη μιλάτε, μη κάνετε, μη ράνετε. Άστο, είναι τώρα Far West, ροντέο. Ο ελληνικός ο δρόμος, παιχταράδες μου, έχει γίνει μια κατηγορία από μόνος του. Και όχι οποιοσδήποτε ελληνικός δρόμος τώρα,
Μιλάμε για την Αθήνα συγκεκριμένα, της μεγάλου πόλης, έτσι. Τι είναι, είναι far west. Παιχταράδες μου, γκαζωθήκαμε λιγάκι σήμερα, δεν πειράζει, δεν είναι όλα γέλια και χάρες. Να συζητάμε για ένα σοβαρό πράγμα εδώ μέσα. Εντάξει, είπαμε καλή και πλάκα, αλλά okay. Δεν είναι μόνο πλάκα η ζωή. Δεν παραμελώ και δεν αφήνω σε δεύτερη μοίρα την καναλάρα μας. Εννοείται αυτό το πράγμα, έτσι. Έχουμε φτύσει αίμα να φτάσουμε εδώ που έχουμε φτάσει. Σας έχω κερδίσει με το σπαθί μου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό το πράγμα να έρθει πίσω. Δεν το συζητάω τώρα, έτσι. Λοιπόν, όλα καλά παιχταράδες μου. Έχω τον καλό των πραγμάτων. Θα τα πούμε σε λίγες μερούλες. Μέχρι τότε, μουά μουά, τα φιλιά μου. Να περνάτε καλά, να μου προσέχετε στους δρόμους. Να αγαπάτε, να σας αγαπάνε. Να μου τρώτε καλά, να μου κοιμάστε καλά. Λίγο κράτη με τα air condition, μην πάθετε αυτά που έπαθα. Και τα λέμε σε λίγες μερούλες. Φιλάκια πολλά παιχταράδες μου, για χαραντά. Ζητάτε να σας πω το παρελθόν μου. Η ιστορία που ζητάτε να σας πω. Ζητάτε να σας πω για το καημό μου. Για αυτή που αγάπησα και ακόμα αγαπώ.